Σήμερα θα παίξουμε Animal Hospital Anomaly. Πάμε με αυτό εδώ. Αυτός εδώ πέρα είναι αγαπημένος μου φίλος στο Roblox. Μπορώ πως έχει τόσους φίλους. Κάτω από εδώ, από εδώ, κάτω από που λέει Roblox server και που λέει 4 followers, το αριστερό. Πάμε. Πώς κοιτάω αυτό το παιχνίδι. Όσοι δεν το έχουν παίξει καλά να το παρακολουθήσουν, να παίζουν Roblox, να το παίξουνε. Οπότε πάμε. Έχω ζήσει 16 μέρες. Θέλω να μου πείτε αν σας αρέσουν αυτά εδώ. Τα πήρα από ένα παιχνίδι. Για να τι θα είναι σπαστικό. Τώρα μα έρχεται ο γιατρός. Μπλα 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 μπλα. Τώρα ξεκινήσουμε. Για να έρθουνε. Έλα κόσμε. Δύο φορές πρέσο σκετσό. Πάμε. Μπορώ γιατί έχουμε καφέ. Κάποιες φορές έρχεται ένας Ιταλιανός και πίνει καφέ. Δεν ξέρω πόσοι το είδατε. Ήταν ένα βιλάκι. Να το πάλι. Πάσουμε έτσι. Τώρα όχι. Και μετά. Πάμε και αυτό. Περιμένεις. Αυτό εδώ. Να έχετε δει. Αυτό είναι κόκκινο συνήθως. Δηλαδή αν δεν το έχετε δει, πρέπει να κάνεις αυτό. Θα περιμένεις να πάει 100 μέτρα. Έγινε κιόλας. Πρέπει να αγοράσει για να γίνεται. Ωραία. Το πάνω κιλό. Ωραία, σου δίνουμε σήματα και σένα. Εδώ. Έλα μωρή. Έβγαλες άκρη. Και μετά θα πάρουμε αυτό εδώ που λέγεται κολλήριο. Θα πάμε εδώ. Πάρουμε αυτό. Και τώρα περιμένουμε γιατί έρχεται αυτός. Ο γιατρός και το πρωί 8. θα πιούμε καφέ. Ναι, δεν θα κάτω πολύ. Είναι αυτός και καλά λέω ότι είναι ο best γιατρός, καλύτερος. Αυτό είναι το βασικό. Όχι, ξενερώνω, αλλά δεν μπορώ να το κάνω. Τέλος πάντων, θα πάρουμε αυτό και κάνουμε τη φωτογραφία του. Καλώς είναι. Αυτό και αυτό.
Παίρνω εδώ. Χιλία κάνω Νίκο. Στρούν 5. Ναι, και Για να εγώ δω. φτιάχνω μηχανές πάνω με στη ζέστη. Αυτός είναι που σας έλεγα με το καφέ. Αλλά δεν μπορώ να το δώσω. Γιατί Μια μετά μέρα θα να σε έχω φέρω στη δουλειά, κόσμο. ακούστε παρακαλώ, θα φέρω και αλήθεια σου μιλάω. Σήμερα θα έχουμε Αλήθεια 3 σου μιλάω. πελάτες. Καλά. Βασικά είναι συγκεκριμένο δεν ξέρω. Γιατί κάτι μου είχε πει. Στον συγκεκριμένο δεν ξέρω γιατί κάτι μου είχε πει κάτι περίεργο. Ωραία, περιμένουμε αυτός να φύγει και να έρθει επόμενος Αυτά. πελάτης. Θα στα φέρω 4 του μήνα, έτσι. Μετά θα κάνουμε το Θα στα φέρω πελάτη 4 του μήνα, λέω, έτσι. πηγαίνουμε εδώ και βλέπουμε Όταν έρθω, ένα έρχεται. εδώ πάνω θα είναι κόκκινο, εδώ θα είναι κόκκινο Τα τσάντα, και την μισή, όπως είναι και αυτό το 5 που δεν μπορώ να το κάνω τώρα γιατί έχω κι άλλο κόσμο. Ωραία, θες να Αυτό περάσει από πρέπει Μαρίνα να τον λίγο. κλείσω. Ωραία, ωραία, παίρνω από Είναι Μαρίνα λίγο να αυτό. σας δώσω. Όχι. Εντάξει, αγόρι μου. Θέλω να το κάνω σκοτουλεύει και θα έχω μόνο 61. οκ. 60. Ναι, δεν το έκανα πολύ, έτσι. 50, όχι, είναι 10. Είναι 20. Ναι, οκ. Οπότε παίρνα κατά τις... Τι ώρα να σου πω εδώ. Εγώ 8,5 ώρα φεύγω από Μαρίνα. Να, τώρα έχω 40. Θα πεθάνω. Μου πάει το μυαλό Θες εκεί να που έρθω εγώ? βλέπετε στο 0. Ναι, ναι. Θα πεθάνω, αλλά να το ανοίξω Εντάξει, αγόρι μου. και να Θα τα δούμε, έλα. περιμένω να έρθει πελάτη. Έλα, γεια. Έχουμε άλλους 2, ένα ποντίκι. Τώρα θα περιμένουμε. Άντε ποντίκι, τελείωνε. Ποντίκι, γιάι. Έλα ποντίκι μου. Πήγαινα στο δωμάτιο 2 με ρομπότ. Α, καφές. Γιατί έχω καφέ. Φιδάκι μου καλή. Τελείωνε, άντε για φεύγω. Α, όχι δεν φεύγω. Έλα δωμάτιο 3. Α, και 3. Ωραία, αρχίζουμε. Δωμάτιο 5. Μετά δωμάτιο 2, μετά δωμάτιο 3. Γιατί έτσι ήταν η σειρά. Εδώ, DNA. Εδώ. DNA. Έλα, ξα, πού είσαι. Εδώ πέρα. Τι στο μπούτσο κάνει γυμναστική. Α, αυτό. Τι στο Εντάξει, μπούτσο κάνει γυμναστική ακαδημία. θα του το δώσω. What the fuck. Anyway, είσαι με τον Πάρ' Green. το. Φέρ' Τώρα το μου λίγο. θα πάω σε αυτό. Να το Έλα, κάνω. το λέει. Αυτό εδώ. Μια χαρά. Να σε Ένα. ρωτήσω. 2. Ποιος άκυρος σου είπε ότι θα κλείσω με 170. Με το Φίλιππο δεν έχω μιλήσει καν πρώτα απ' όλα. Αυτό τώρα. Ο Και αυτό. Φύση τι στο μπούτσο. Και πάω εδώ πέρα. Να κάνω σε αυτόν. 160. Όπως είχα πει ότι θα πω στην αρχή. Τέλος πάντων. Έλα φίλε μπετσά.
και κρέμα, γιατί μάλλον κάπου έπαθε γκρέμα. Κρέμα για γκρεύματα. Στη μέρα 2 ξέχασα. Όχι, στη μέρα 3. Μέρα 2 γίνεται αυτό το μαγαζάκι. Και με 130 στον ευρώ θα πάρω αυτό για να πιω. Και πάμε τώρα να πάμε στο πελάτη. Καλό δεν το έβγαλες ρε μπουφό. Δεν ξέρω. Δεν σου πω να το κάνεις. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Γεια σας!